Γεια σου Minecraft Gamers. Όχι. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft στο ίδιο σπίτι με τον Λόκο. Θα παίξουμε στον κόσμο μου. Αυτό. Και Τρίχα στο στόμα. Και συνεχίζουμε. Οκ. Όχι εσύ. Νίγκο. Εδώ κάνουμε χρωματιστό ρε. Τι γραμμάτισε. Χρωματιστό είναι ο Ντέο. Καλό Ντέο. Ωραίο. Ο Ντέο είναι. Ωραίο. Θα πάρεις χρωματιστό γούρι. Πάρω. Κόκκινο, πορτοκαλί, μπλε, Όχι, εγώ λέω. πράσινο. Όχι! Δικιά μου ιδέα ήταν, αλλιώς δεν το κάνω. Κίτρινο, ροζ. Αλλά πάρε διαφορετικά χρώματα. Πράσινο. Νίκα κόκκινο. Αυτά. Υπάρχει τέτοιο χρώμα, ξέρεις. Μου το είχε πει ένας φίλος. Ένας νικοφίλος. Γενικώς το γύρω θα το κάνουμε μετά, χέστε τώρα. Θα έλεγα τυρί με ψωμί, αλλά... όχι. Ρίλι. Τι έγινε? Σου έκανε... What? Τέλεια βγήκε το τρενάκι. What the... Πού βρε... Εμένα μου δείχνει... Ξαναπες μία. Εγώ μου βγήκε. Oh wow. Χα, μπήκα στο σέβο. Άντε, γεια. Μαλάκα, τι να πείτε. Sorry gamers. Gamers, εσείς μην βρίζετε σπίτι. Μην το δοκιμάσετε αυτό στο σπίτι. Λέξη είναι κατά πείραμα. Κάτσε. Ξέρω εγώ. Πειραματόζω. Δεν πρέπει να το λέμε... Εντάξει. Δεν πρέπει να λέμε κακές λέξεις. Όχι κακές λέξεις. Εγώ μιλάω. Όχι εγώ. Ποιο. Ποιο που σου λένε. Τι παίρνεις να σνίγκα. Δεν σου... Νίγκα είναι η φάτα σου. Πατρί, μαλλί. Αου. Πλάμπες στο κόσμο μου. Όχι. Εμένα ρωτάς. Προτιμώ να μπω στην Νίγκα βάρκα παρά να έρθω σε τον κόσμο σου να ξανακαμίσω. Ναι, έχω Νίγκα βάρκα, έχεις πρόβλημα. Απλά έχει πάρει μια μαύρη βάρκα. Και τη λέω Νίγκα. Απλά αυτό. Ρατσιστή. Ρατσιστής είναι η μούρη σου. Ποιος λέει να πεις πατάτα. Πατάτα είναι η μούρη σου. Τι λέω αυτό. Ναι, Προχώρα, ηλίθιε. είναι η μούρη σου. Νίγκα είναι η μούρη σου. Βασικά αρχίζει. Απλά μην μιλάτε. Κάνω βίντεο εδώ πέρα. Η μούρη σου είναι η μούρη Όχι. σου. Η μούρη σου είναι η δικιά μου μούρη. Ξέρω. Σκάστε. Γιατί του κατέβεις. Σε φάω. Ξέρω. Του κατέβεις κεφάλι ρε φίλε. Ο άλλος, ο Πέπε ακόμα δαγκώνει το κόκαλο. Το κορδόνι του. Το κόκαλο. Ποιο κορδόνι. Κόκαλο είπε αυτός. Ναι, και μετά είπε κορδόνι. Το παιχνίδι. Απλά πες το παιχνίδι. Ναι. Δεν μπορείς να το σώσεις μετά από αυτό. Δεν Σκάς. σώζεται φίλε μου. Σκάς. Wow. Άμα βαρκάλα. Είμαι φίλος του Νίκο. Απλώς μου πεις στον κόσμο μου. Είναι εξαιρετικό και άμα βρεις κανένα τριπλέ στο σπίτι μου, θα πούμε. Οκ, θα σε κόσμο. Απλώς μπες. Όχι. Μπες. Μπες. Σημαίνει. Μπες. Λόρα. Είναι φλωρόπαλα, δεν παίρνω. Ακόμα και αν δεν πεις φλόρο, σημαίνει φλωρόπαλα, έτσι λέγεται. Παιδιά. Και σημαίνει πως φας. Οπότε. Αν δεν έρθει πέντε πάμε πλανητάριο. Αύριο είναι πέμπτη. Πλανητάριο. Αύριο κομμυντική. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Εντάξει. Πότε τώρα δηλαδή.
εσύ πρώτα. Τούμπε. Πάει το. Δεν ξέρω. Δεν το χρειάζεσαι. Φτιάχνω το τέλειο μου τρενάκι. Γιατί δεν έχω βελάκια, εγώ τα κάνω. Είσαι κουάν. Help me. Πόσο κουάν είσαι? Και κάτι στο σπίτι. Oh wow, το έχεις βάλει και first person. Άννα, να βρεις το δρόμο. Λοιπόν, επειδή σαφαριστήκατε gamers, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe και σ' άλλο. Τι είναι, τι είπες? Χαίστηκα. Δεν είσαι σε likes πλέον. Άκου με, θα μου πεις μετά. Το θέλω να πεις. Θα χαμηλώσω το λίγο. Συνεχίζουμε το τρενάκι μας. Ένας βλάκας δίπλα μου παίζει Need for Speed. Κάτσε ρε. Δεν είναι καθόλου καλό παιδί. Όταν μισούνε είναι punk. Κάνεις το αγαπάει. Είσαι χάρτα κουτού. Α, οκ. What? Τι στο... Do it! Ναι, το Just πρώτη φορά που κάνω κάτι τέτοιο είναι στο σπίτι. do it! Να παίζουμε κάτι, να μην χαρακτήρα σου. Το είπα. Do it, just do it. Just do it! Ω, πού είναι το big fuck. Oh Έχω wow. συνηθίσει από το play. Γιατί. Ω, το 6 είναι... Το 6 είναι πατήσω το 6. Μπράβο. Πατήσω το 6. Δεν βρίζουμε. Άχα. Α, ρε φίλε μου. Έτσι. Δεν είναι καθόλου βρυσιά αυτό. Απλά το φιλάρε. Δεύτερη φορά. Τι βλάκι έκανα μόλις. Άντε, ας το αφήσω. Άστο και σκέλετον. Oh wow, νίγκα. Έτσι τώρα πια. Δεν το κάνει. Κατάφερες. Πάμε να το σούμε μετά. Oh wow. Παρκούρ. Πολύ γαμάτος. Ο μπάτσος κάνει παρκούρ. Τι είπαμε. Γιατί ο μπάτς τρέχει τόσο γρήγορα. Wow. Σκέφτεται ότι άμα μου πιάσει θα πάρει γκάμα. Ναι, ακριβώς. Ξέρω ότι πας μόνο. Γιατί γίνονται οι άνθρωποι αστυνόμοι. Για να παίρνουν δωρεάν ντόνατ. Ναι, ρε, αυτό είναι το συγχωρηγόρι. Ακριβώς. Και δεν γίνεται καθόλου χόντζι. Το κάνες. Μπράβο. Δεν το έκανες μάλλον. Αλλά Α. θα πάρει. Θα πάρει. Oh wow. Τι είναι στο Xbox. Γι' αυτό βρήκα μια καλή απάντηση. Πεινάω, θέλω να φάω. Και εγώ εδώ και ώρα. Δηλητηρίασε. Ένα σκρίπερ μόλις πέρασε δίπλα μου. Γύρνα πίσω. Τι με κοιτάς ρε. Γύρνα πίσω. Να χρησιμοποιήσω τον μπό μου. Κάνα τώρα. Κάνω ακόμα recording. Όχι. Γεια σου Creeper. Θες να γίνουμε φίλοι. Ωραία. Με άλλο ένα χτύπημα θα γίνουμε φίλοι. Μισό λεπτό. Αυτό πάτησες. Ναι, πάμε ξανά. Need for Speed, φίλε μου. Τι με κοιτάς φίλε μου. Σου είπα εγώ ότι είμαι φίλος σου. Τέλος συναδέλφου. Τρόβα. Αστεία, αστεία. Ασχολείσαι εσύ με τα νοικοτή. Έλα. Τι στο, γιατί, εντάξει. Oh, wow. Wow, ναι, πήγαινε, θα βρεις τα φτιάξει όλα.
Γιατί απλά δεν κλέβει ένα μπλουζάκι. Oh, fuck. Έλα, ντε. Parkour skills. Και απλά φορά μια... Αυτό είναι. Έχω ιδέα από Xbox. Wasted. Μπράβο. Ξέρετε για το για PlayStation. Δεν θυμάμαι. Oh, wow. Δημήτρη. Έλα. Ω, wow, αλήθεια τώρα. Need for speed. Ναι ρε. Σίγουρα δεν είναι αδερφό. Εσείς φίλοι James Gamers δεν μπορείτε να το δείτε καν αυτό που βλέπω εγώ. Είχες χάσει το κεφάλι του Ταλίκα, ρε φίλε. Διέλεος. Σε να ρίχνεις ένα καρπούζι με μια ρουκέτα. Έτσι θα έχεις χάσει. Δεν έπαθα τίποτα. Απλά πήγε από κάτω. Μήπως τη ιδέα, ποιος έχει παίξει το ξέρει. Ο άλλος πεινάει. Το είπε. Πεπίτη. Την πεπερώνει. Γλύφεται βλάκα. Ο πεπερώνης σκυλάκος. Πεπερόσφυλο. Ω, wow, μόλις σταματάει, απλά παίζει Fantiles. Πρόβλημα, ρε. Δεν έχω Είναι πρόβλημα. πιο άλλο τέλος. Το ίδιο πράγμα. Tiles είναι, ρε. Πήγες να διορθώσεις ένα τσίδα τώρα. Ξέρω. Έχουμε ακόμα 2 λεπτά recording. Και έχω κάνει πολύ λίγα πράγματα James Gamers. Gamers σκέτο μάλλον. Ή μάλλον James Gamers. Δεν ξέρεις βέβαια. Είμαι αναποφάσιστος. Για τους gamers. Γεια σας, Gamers. Έλα. Ναι. Ναι. Αυτό. Και την ώρα πρέπει να διαλέξεις αμάξι. Ναι. Διάλεξε το δεύτερο. Είναι κοντά πιο είναι, περίμενε. Το δεύτερο. Τι. Είναι στο κοντά. Α, τη Lamborghini λέει. Ναι. Μήπως είναι... Η Lamborghini είναι καλύτερη. Λοιπόν, Aston Martin είναι τίποτα. Μόνο σε Lamborghini και Porsche. Lamborghini. Είναι πιο γαμάτι όντως. Κάτσε. Ναι, βλάκα, ξέρω εγώ, challenge. Το κάνω. Τώρα λίγο να πατήσω την τηλέφωνο στον κόσμο μου. Χαίρεσαι που το κάνεις. 25G. Ποιο πήρες? Vegas, baby. Το Porsche πήρα. Α, από αυτή το αρχίσμα ήταν το Vegas, baby. Ωραία, γεια σας μάγκρε, γεια σας, τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε subscribe στο φίλο μου το XXamilako XX Και στο 2G. και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας. Και επίσης υποστηρίξτε με για καινούργια βίντεο.